Μια μικρή όαση μέσα στην απέραντη έρημο. Αυτό είναι το Ασλάν Σίτι. Μικρή πόλη, αλλά όμορφη και ακόμα ήσυχη. Η χώρα μας ήταν πλούσια τότε που ζούσε ακόμα η μητέρα μου. Την αγαπούσαν πολύ όλοι οι Ασλανοί και εκείνη λάτρευε την πατρίδα της. Ο τελευταίος βασιλιάς είχε 2 γιους. Ο μεγάλος γιος ήταν ο πατέρας μου, ο Αμπντέλ. Ο δεύτερος γιος ήταν ο Ζακού, ο τωρινός βασιλιάς του Ασλάν. Ο παλιός βασιλιάς ήταν προοδευτικός, αλλά μισούσε το μεγάλο του γιο επειδή ήθελε να φέρει ξένα κεφάλαια στη χώρα. Γι' αυτό όρισε διάδοχό του το μικρότερο του γιο που ήταν πιο συντηρητικός. Ο πατέρας μου μέχρι τότε θεωρούσε τον εαυτό του σίγουρο διάδοχο του θρόνου. Κι έτσι άρχισε να μισεί θανάσιμα το μικρότερο του αδελφό. Αποφάσισε να οργανώσει μια εξέργεση την ημέρα της κηδείας του βασιλιά. Μου ζήτησε να πάω μαζί του. Φυσικό αυτό, ο πατέρας μου ήταν. Αλλά αρνήθηκα εξαιτίας της μητέρας μου. Ο πατέρας μου αγαπούσε πολύ τη μητέρα και ποτέ δεν πίστευε ότι θα μπορούσε ποτέ να αιματοκυλήσει στον τόπο που τόσο πολύ αγαπούσε εκείνη. Αλλά τα ξένα οικονομικά συμφέροντα τον πίεζαν να οργανώσει επαναστατικό στρατό και έτσι ο πατέρας μου οδήγησε τη χώρα στον εμφύλιο πόλεμο. Ελπίζω να μην έπληξες πολύ με την ιστορία μου, Συν.